Κοίτα το διαμαντάκι μου, μια κούκλα είναι. Λάμπη. Και ο γαβρός κούκλος είναι. Καλό ότι κοινάνε και πάντα ευτυχισμένοι. Σε ευχαριστώ, Ήλια μου. Και μια από αυτές τις μέρες θα έρθω να τα πούμε. Όποτε θες. Πιάσεις ακόμα εκείνο το καφεδάκι το μερακλειδικό. Σε περιμένω να το δοκιμάσεις. Οπωσδήποτε. Που είναι όλα μια γλύκα. Τι γλύκα, βρε αγάπη μου. Εδώ μας φέρουν το καλαθάκι και την κοκκινοσκουφίτσα. Ούτε το καροτσάκι για τα κούλουμα να ήταν. Σιγά μου, ρε Νικόλα. Δηλαδή, εσύ πρέπει να σκάζεις το φάι για να καταλάβεις γάμο. Εννοείται, Δάφνη μου. Και όχι ότι να είναι. Ένας γάμος πρέπει να έχει κλειδί. Να έχει μπουφέ, να έχει συντριβάνι με γαρίδες, να έχει ψάρι. Πώς έτσι. Καλά, εντάξει, αυτά τα είδαμε και τα συνηθίζαμε. Τουλάχιστον τα παιδιά πρωτοτύπησαν. Αγάπη μου, να το γράψω στην πρόσκληση. Να έρθετε φαγωμένοι. Νικόλα, σταμάτα την κρίνια. Τι είναι αυτό τώρα, μπανάνα θα φάω, ρε Δάφνη. Να σου πω κάτι, δίκιο έχεις. Τουλάχιστον μας βάλαν κάπου και κάτσαμε. Δεν μας τρώσαν κάτω κουρελού. Εμένα πάντως μου αρέσει πάρα πολύ εδώ. Χαίρομαι πάρα πολύ για τα παιδιά. Η Νόρα και ο Λουκάς δεν είναι συμβατικό ζευγάρι. Πολύ ωραίο μέρος διάλεξε για το γάμο. Σειρά μου να χορέψω με το διαμάντι μου. Oh. Έλα. Α, τότε κι εγώ με τα αστέρι μου. Δεν έχει. Έλα, Νικόλα, σήκω και μη. Κάτσε, ρε Δάφνη, κάτσε να φάμε μια μπουκιάλα κέρδα. Νικόλα, σε γάμο είμαστε, σήκω. Δεν βλέπεις το Λευτέρι, θα μου φάει την κονσέρβα με τα ντολμαδάκια. Ο Λευτέρης έχει να κάνει καλύτερα πράγματα. Κυρία μου, χορέψετε. Ευχαρίστω. Είδες ότι πήρε την Μαρία να χορέψουν. Σώπα, παιδί μου, θα σε ακούσουν. Μα συγγνώμη, εγώ φταίω. Ας δίνουμε και αυτή ένα σχεδιάγραμμα, να ξέρουμε τη ζευγάρια να περιμένουμε. Σε παρακαλώ, Μαρία, δεν είναι ώρα τώρα. Μπράβο! Ωραία, έρχεται. Μακριά μου, Να ζήσετε! Να είστε καλά! Να ζήσετε, να είστε πάντα ευτυχισμένοι! Να ζήσετε! Να ζήσετε! Κουμπαρούλα μου, εσύ μου ξέφυγες όμως! Να ρίξουμε ένα καλό χώρο,
Εμένα. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Να σου γνωρίσω την κυρία Αμαλία. Κυρία Αμαλία, μπαμπάς μου. Να σας ζήσει. Ευχαριστώ πολύ, χαίρομαι που σας γνωρίζω. Κι εγώ χαίρομαι πάρα πολύ. Νωράκι να ζήσετε. Ευχαριστώ που ήρθατε. Με συγχωρείτε εμένα. Να χαιρετήσω και το άλλο τραπέζι. Θα μείνετε μέρες στην Αθήνα. Μπα, θα φύγω, θα φύγω. Τώρα εγώ περισσεύω, τα παιδιά παντρεύτηκαν. Α, για ποιο λόγο, τι κρίμα. Δεν θα σας γνωρίσουμε καλύτερα. Ξέρετε, έχω γίνει φίλη με τη γυναίκα σας. Είναι υπέροχος άνθρωπος. Είναι, είναι. Το μόνο που δεν καταλαβαίνω είναι πώς και την αφήσατε. Με άφησε, δεν την άφησα. Φαίνεται βαρέθηκε, με βαρέθηκε, δεν ξέρω. Αυτό το αποκλείω, δεν γίνεται. Λοιπόν, εγώ λέω να μείνετε μερικές μέρες, να σας γνωρίσουμε καλύτερα, να έρθετε στο σπίτι να φάμε. Δεν σας κρατάει και τίποτα στο χωριό, έτσι δεν είναι? Έχω να τελειώσω ένα έργο, το έχω αφήσει στη μέση. Α, ναι. Ζωγραφίζετε? Όχι, υφαίνω. Ναι. Αυτό τον καιρό προσπαθώ να φτιάξω μια προσωπογραφία του Ευκλήδη. Σε κυλίμι, ξέρετε. Σε κυλίμι, πω πω, εξαιρετική ιδέα. Βρίσκεται. Ναι, βέβαια. Ναι, προσπαθώ, ξέρετε, να δώσω το στυλ και τη μαγεία αυτού του αρχαίου μαθηματικού μου μυαλού μέσα από την αντίθεση των χρωμάτων. Τι λέτε. Αν το πετύχω. Τι λέτε τώρα, είσαστε κι εσείς καλλιτέχνες εδώ. Ξέρετε, είμαι κι εγώ συνάδελφος. Α, μου τα είπανε, ζωγραφίζετε. Ναι, ζωγραφίζω και θα ήθελα πολύ να περάσετε από το σπίτι να μου πείτε τη γνώμη σας για τα έργα μου. Με πολύ μεγάλη μου χαρά. Όποια μέρα θέλετε πριν φύγω θα το κανονίσουμε. Σύντομα, αύριο μεθαύριο. Θα το κανονίσουμε. Πάρα πολύ όμορφη. Ξέρεις πόσο ευτυχισμένη είμαι για σένα. Σε ευχαριστώ, αγάπη μου. Το ξέρω, παρόλο που το μητράκι σου δεν το δείχνει. Εντάξει, δεν μπορώ να τους βλέπω μαζί. Σε καταλαβαίνω. Σε καταλαβαίνω και απορώ που κάθισες τόσο πολύ. Εντάξει, δεν θέλω να φύγω. Ξέρεις πώς νιώθω για σένα και τα μικρά. Το ξέρω, γι' αυτό ακριβώς πρέπει να φύγεις τώρα. Τώρα που είσαι ακόμα ψυχρή και ξεμέθιστη. Έλα, σήκω, Μελίτα. Σήκω, μη φύγει κανένα πιρούνι και βγάλει κανένα μάτι, έλα. Εντάξει, τι μην θα το σκέφτεσαι. Θα πω εγώ στο Λουκά ότι αρρώστησε τον Πατρεχάκη. Έλα, σήκω. Εντάξει, πάω. Ευχαριστώ. Πρέπει να σας πω και σε πολύ ενδιαφέρουσες εκθέσεις που υπάρχουν στο Τράφελα. Το θέλω πολύ. Συγγνώμη που διακόπτω, πρέπει να φύγουμε. Η μικρή είναι άρρωστη. Κιόλα. Ναι, πρέπει να φύγουμε. Περαστικά. Να πάτε το καλό. Χάρηκα πολύ, θα τα πούμε. Thank you.